Κάπου ανάμεσα στην καθημερινότητα και στο άπειρο ξεχνάμε ότι η ζωή δεν είναι τόσο σοβαρή όσο μας έμαθαν να τη βλέπουμε. Ξεχνάμε πως ίσως, μονάχα ίσως, όλο αυτό δεν είναι μια δοκιμασία, αλλά ένα κοσμικό παιχνίδι. Ένα παιχνίδι γεμάτο ρόλους, σκηνές, ανατροπές και καθρέφτες. Και όσο πιο πολύ προσπαθούμε να το ελέγξουμε, τόσο περισσότερο χάνουμε τη μαγεία του να παίζουμε. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σήμερα θα μιλήσουμε για το μεγαλύτερο παράδοξο της ύπαρξης. Πως η ζωή, που νομίζουμε ότι είναι ένας αγώνας για επιβίωση, είναι στην πραγματικότητα ένα παιχνίδι συνειδητότητας. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί όταν καταλάβεις ποιος είναι ο πραγματικός παίκτης, δεν θα δεις τη ζωή ποτέ ξανά με τον ίδιο τρόπο. Κάπου ανάμεσα στην παιδική αθωότητα και την ενηλικίωση ξεχάσαμε να παίζουμε. Όταν ήμασταν παιδιά μπορούσαμε να γίνουμε τα πάντα. Ένας ήρωας με ένα ξύλινο σπαθί, ένας γιατρός με ένα κουτάλι, μια μάγισσα με μια πετσέτα στους ώμους. Μπαίναμε στον ρόλο ολοκληρωτικά, αλλά γνωρίζαμε μέσα μας ότι ήταν απλώς παιχνίδι. Και όταν η μητέρα μας φώναζε για φαγητό, αφήναμε κάτω το σπαθί χωρίς καμία κρίση ταυτότητας. Δεν ήμασταν δεμένοι με το ποιοι ήμασταν μέσα στο παιχνίδι. Κάπου στην πορεία όμως το ξεχάσαμε. Φορέσαμε ρόλους και τους είπαμε «εγώ». Φτιάξαμε ένα προσεκτικά σχεδιασμένο πρόσωπο, μια περσόνα για να μας αναγνωρίζει ο κόσμος και σιγά σιγά αρχίσαμε να πιστεύουμε ότι αυτό το πρόσωπο είναι η αλήθεια μας. Γίναμε φίλοι, εραστές, γονείς, δημιουργοί και αρχίσαμε να παίρνουμε τον εαυτό μας τόσο στα σοβαρά που ξεχάσαμε πως το μόνο που κάνει το σύμπαν είναι να παίζει. Η ζωή δεν είναι δοκιμασία, είναι σκηνή. Και εμείς, ηθοποιοί που νομίσαμε ότι ο ρόλος μας είναι η ταυτότητά μας. Έτσι, όσο περισσότερο ταυτιζόμαστε με τη μάσκα, τόσο περισσότερο ξεχνάμε εκείνον που τη φορά. Όσο περισσότερο πιστεύουμε ότι η επιτυχία ή η αποτυχία μας ορίζουν, τόσο περισσότερο χάνουμε την ελευθερία να αλλάξουμε σενάριο. Ίσως τελικά η τραγωδία του ανθρώπου να μην είναι ο πόνος, αλλά το ότι πήρε το έργο του πολύ σοβαρά. Ίσως ήρθε η ώρα να ρίξεις μια ματιά πέρα από τη σκηνή, να δεις ποιος κρατάει το φως που σε φωτίζει. Αν σταθείς για λίγο σιωπηλός, θα ακούσεις κάτι πίσω από τη φωνή σου. Μια παρουσία που παρατηρεί, χωρίς να κρίνει, χωρίς να προσπαθεί. Είναι εκεί όταν γελάς, όταν θυμώνεις, όταν πονάς. Παραμένει αμετάβλητη, ακόμη και όταν όλα μέσα σου αλλάζουν. Αυτή η παρουσία δεν είναι ο ρόλος σου. Είναι εσύ. Είσαι ο θεατής που κάθεται στις πρώτες σειρές του ίδιου του έργου του. Ο παρατηρητής που βλέπει τις σκέψεις να περνούν, όπως τα σύννεφα περνούν πάνω από έναν ουρανό που δεν αλλάζει ποτέ. Και όσο περισσότερο παρατηρείς, τόσο πιο καθαρά καταλαβαίνεις πως ο εαυτός που πίστευες ότι είσαι, είναι απλώς ένας χαρακτήρας μέσα στην παράσταση. Ο πραγματικός εσύ δεν γεννήθηκε ποτέ και δεν πεθαίνει ποτέ. Δεν έχει τίτλο, επάγγελμα, ηλικία, όνομα. Είναι η σιωπηλή επίγνωση που δίνει ζωή σε όλα αυτά. Η σκηνή πάνω στην οποία εκτιλήσεται ολόκληρη η εμπειρία. Μα επειδή ξεχάσαμε αυτή τη θέση του παρατηρητή, πιάσαμε τόσο σφιχτά τους ρόλους μας, που νομίσαμε ότι είμαστε ο ρόλος. Και τότε αρχίζει η σύγχυση. Όταν το έργο δυσκολεύει, νομίζουμε πως καταραίουμε. Όταν ο ρόλος απορρίπτεται, νομίζουμε πως χανόμαστε. Ξεχνάμε ότι δεν είμαστε ποτέ δεσμευμένοι στη σκηνή. Είμαστε εκείνοι που την παρακολουθούν. Όταν το καταλάβεις αυτό, κάτι μέσα σου απελευθερώνεται. Δεν χρειάζεται να σταματήσεις να παίζεις, απλώς θυμάσαι ότι παίζεις. Και τότε γεννιέται η πιο παράξενη ερώτηση από όλες. Αν δεν υπάρχει ρόλος να κερδίσεις, μήπως το παιχνίδι δεν είχε ποτέ νικητή? Από μικροί μάθαμε να μετράμε τη ζωή σαν αγώνα. Ποιος θα φτάσει πρώτος, ποιος θα τα καταφέρει, ποιος θα κερδίσει. Όμως όσο περισσότερο κυνηγάμε το βραβείο, τόσο πιο πολύ χάνουμε το ίδιο το παιχνίδι. Μας είπαν πως πρέπει να γίνουμε κάτι, πιο πετυχημένοι,
πιο όμορφοι, πιο ευτυχισμένοι, πιο αρκετοί και ζήσαμε σαν να υπάρχει κάπου μία αόρατη γραμμή τερματισμού όπου επιτέλους όλα θα έχουν νόημα. Αλλά η γραμμή αυτή δεν υπάρχει. Όσο πλησιάζεις τόσο μετακινείται. Η ψευδαίσθηση του εκεί σε κρατάει εχμάλωτο στο όταν. Η ζωή δεν είναι μαραθώνιος, είναι μουσική. Κανείς δεν ακούει ένα τραγούδι για να φτάσει στο τέλος του. Το νόημα βρίσκεται στις νότες, όχι στην τελευταία. Αλλά εμείς βιαζόμαστε μέσα σε μία μόνιμη κατάσταση αναμονής. Περνάμε την παιδική ηλικία θέλοντας να μεγαλώσουμε, την ενηλικίωση θέλοντας να ηρεμήσουμε και τα γυρατιά νοσταλγώντας εκείνα που χάσαμε. Σαν να παρακολουθούμε ένα έργο κοιτώντας συνεχώς το ρολόι. Η αλήθεια είναι πως το παιχνίδι δεν έχει νικητές γιατί δεν έχει ούτε τέλος ούτε ήττα. Υπάρχει μόνο η εμπειρία του να παίζεις. Η ίδια η πράξη της συμμετοχής είναι το έπαθλο και όσο πιο πολύ τη ζεις, τόσο πιο βαθιά αντιλαμβάνεσαι ότι δεν υπάρχει τίποτα να φτάσεις, μόνο κάτι να είσαι. Αλλά για να παίξεις αληθινά πρέπει πρώτα να καταλάβεις πού παίζεται το παιχνίδι. Και δεν είναι ποτέ αλλού παρά εδώ. Το παιχνίδι της ζωής παίζεται μόνο σε ένα σημείο, εδώ και τώρα. Όλα όσα φοβάσαι, ελπίζεις ή σχεδιάζεις υπάρχουν μόνο ως σκέψεις. Η ζωή, η αληθινή, δεν βρίσκεται ούτε στο χτες, ούτε στο αύριο, αναπνέει μόνο μέσα στο παρόν. Όμως ο νους είναι δάσκαλος στη φυγή. Πηδάει ασταμάτητα από το παρελθόν στο μέλλον σαν ένας παίκτης που κοιτά συνεχώς τον χάρτη και ξεχνά να παίξει την αποστολή μπροστά του. Προσπαθεί να προβλέψει, να ελέγξει, να διορθώσει. Κι έτσι το τώρα χάνεται μέσα σε ένα σύννεφο προσδοκιών. Πόσες φορές έχεις νιώσει ότι κάτι λείπει, ακόμα και όταν όλα μοιάζουν εντάξει? Αυτό που λείπει δεν είναι κάτι. Είναι εσύ, απόν από τη στιγμή σου. Το σώμα σου βρίσκεται εδώ, αλλά το μυαλό σου περιφέρεται αλλού, κυνηγώντας φαντάσματα που δεν υπάρχουν πια ή μελλοντικές εκδοχές που ίσως δεν έρθουν ποτέ. Το παρόν είναι το μοναδικό σημείο επαφής με την αλήθεια. Εδώ νιώθεις, εδώ μαθαίνεις, εδώ δημιουργείς. Κάθε στιγμή είναι ένα μικρό άνοιγμα προς το άπειρο, μια πόρτα που όμως δεν μένει για πάντα ανοιχτή. Κλείνει την ίδια στιγμή που τη χάνεις. Η συνειδητότητα δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα για να αγγίξει το τώρα. Απλώς να σταματήσει να τρέχει, να σταθεί, να παρατηρήσει, να θυμηθεί. Και όταν σταθείς αρκετά ακίνητος, θα δεις κάτι που δεν είχες προσέξει ποτέ. Το παιχνίδι δεν είναι εναντίον σου, είναι σχεδιασμένο για σένα. Κάθε δυσκολία, κάθε καθυστέρηση, κάθε αδιέξοδο που νόμιζες πως σε πρόδωσε, δεν ήταν ποτέ τυχαίο. Ήταν το σύμπαν που άλλαζε διακριτικά τη διαδρομή σου, ώστε να συναντήσεις αυτό που πραγματικά χρειάζεσαι, όχι απαραίτητα αυτό που νόμιζες ότι θέλεις. Μα ο νους δεν το βλέπει έτσι. Όταν κάτι δεν πηγαίνει όπως το σχεδίασε, το ονομάζει αποτυχία, αδικία, τιμωρία. Δεν συνειδητοποιεί πως το παιχνίδι δεν παίζεται για να νικήσεις, αλλά για να εξελιχθείς. Κι έτσι, κάθε εμπόδιο είναι απλώς μία νέα πίστα, όχι τιμωρία, αλλά πρόσκληση. Σκέψου το λίγο, αν η ζωή ήταν πάντα εύκολη, αν όλα πήγαιναν σύμφωνα με το πλάνο, θα μάθαινες ποτέ τι σημαίνει πίστη. Θα καταλάβαινες τι σημαίνει αντοχή, η αληθινή ελευθερία. Μάλλον όχι, γιατί χωρίς πρόκληση δεν υπάρχει διάσταση. Χωρίς αντίσταση δεν υπάρχει ανάπτυξη. Ο σπόρος δεν θα γινόταν ποτέ δέντρο αν δεν έσκιζε το χώμα. Το σύμπαν δεν είναι εναντίον σου. Αντίθετα, είναι αφοπλιστικά υπέρ σου. Απλώς δεν σου προσφέρει άνεση, σου προσφέρει συνειδητοποίηση. Δεν σε προστατεύει από τη φωτιά, σε μαθαίνει να περπατάς μέσα της. Κάθε φορά που κάτι δεν λειτουργεί, είναι επειδή ο χάρτης σου χρειάζεται ενημέρωση, επειδή έγινες κάτι περισσότερο από αυτό που ήσουν όταν τον σχεδίασες. Η ψυχή δεν ήρθε εδώ για να περάσει εύκολα. Ήρθε για να θυμηθεί ποια είναι μέσα από την αντίθεση, μέσα από το λάθος,
μέσα από το σκοτάδι, και κάθε φορά που λες «δεν αντέχω άλλο», το σύμπαν ψιθυρίζει πίσω. Αυτό σημαίνει ότι αρχίζεις να θυμάσαι. Κάθε εμπόδιο είναι καθρέφτης. Κάθε καθυστέρηση ένα καμουφλαρισμένο δώρο. Αρκεί να μάθεις να διαβάζεις τα σημάδια με τα μάτια της επίγνωσης, όχι του φόβου. Γιατί το παιχνίδι δεν προσπαθεί να σε ρίξει, προσπαθεί να σε αφυπνίσει. Αλλά για να καταλάβεις τα σημάδια του παιχνιδιού πρέπει πρώτα να καταλάβεις το νόημα του πόνου. Εκεί κρύβεται το μυστικό επίπεδο. Ο πόνος είναι αναπόφευκτος. Η οδύνη όμως είναι επιλογή. Κανείς δεν μπορεί να περάσει μια ζωή χωρίς να πονέσει, να χάσει, να απογοητευτεί, να δει κάτι που αγαπά να τελειώνει. Αλλά αυτός ο πόνος είναι μέρος του σχεδίου. Είναι η υπενθύμηση ότι είσαι ζωντανός, ότι η συνειδητότητα βιώνει τον εαυτό της μέσα από εμπειρία. Η οδύνη όμως είναι άλλο πράγμα. Δεν γεννιέται από το γεγονός, αλλά από την αντίσταση στο γεγονός. Ο πόνος λέει «αυτό συνέβη». Η οδύνη λέει «αυτό δεν έπρεπε να συμβεί». Η πρώτη φράση σε ενώνει με τη ροή της ζωής. Η δεύτερη σε φυλακίζει στο νου. Σκέψου έναν ουρανό. Όταν βρέχει δεν θυμώνει με τη βροχή. Όταν φυσάει δεν παραπονιέται για τον άνεμο. Απλώς επιτρέπει, και μέσα από αυτή την αποδοχή παραμένει απέραντος και ήρεμος. Έτσι και εσύ. Μπορείς να επιτρέπεις τον πόνο χωρίς να χάνεις τη γαλήνη σου. Μπορείς να πονάς χωρίς να πνίγεσαι μέσα στο δράμα της ιστορίας σου. Η οδύνη αρχίζει όταν το εγώ παλεύει να ελέγξει το αναπόφευκτο. Όταν προσπαθεί να αλλάξει τον καιρό του σύμπαντος αντί να μάθει να περπατά κάτω από τη βροχή. Η αποδοχή δεν σημαίνει παραίτηση, σημαίνει καθαρή όραση. Το να δεις τα πράγματα όπως είναι χωρίς την ετικέτα του καλού ή του κακού. Κάθε φορά που αντιστέκεσαι στο τώρα εμφανίζεται η οδύνη. Κάθε φορά που το αποδέχεσαι κάτι μέσα σου μαλακώνει και εκεί αρχίζει η σοφία, γιατί ο πόνος είναι δάσκαλος. Δεν ήρθε να σε τιμωρήσει αλλά να σου θυμίσει πως η δύναμη μπορεί να αντέξει το φως μέσα σου. Και κάθε φορά που περνάς μέσα από αυτόν κάτι παλιό καίγεται και κάτι αληθινό γεννιέται και τότε συνειδητοποιείς κάτι βαθύτερο. Η ζωή δεν θέλει να την νικάς. Θέλει να τη χορεύεις, να μάθεις την τέχνη του light touch. Κάθε παιχνίδι χρειάζεται δεξιοτεχνία, αλλά το παιχνίδι της ζωής χρειάζεται κάτι ακόμη πιο λεπτό, ένα ελαφρύ άγγιγμα. Όσο περισσότερο προσπαθείς να ελέγξεις τα πάντα, τόσο πιο σφιχτά μπλέκεσαι στα ίδια σου τα σκοινιά. Η ζωή δεν υπακούει στη δύναμη, αλλά στην ευθυγράμμιση. Όπως ένας χορευτής που δεν επιβάλλεται στη μουσική, αλλά αφήνει το σώμα του να ακολουθήσει τον ρυθμό. Υπάρχει μια δύναμη μέσα στην απαλότητα, η δύναμη του νερού που δεν αντιστέκεται, αλλά τελικά διαβρώνει και το πιο σκληρό βράχο. Αυτό είναι το light touch. Να ενεργείς χωρίς ένταση, να δημιουργείς χωρίς να προσκολάσεις το αποτέλεσμα, να αγαπάς χωρίς να φοβάσαι την απώλεια. Οι περισσότεροι άνθρωποι παίζουν το παιχνίδι με σφιγμένες γροθιές. Κρατιούνται από ρόλους, προσδοκίες, σχέδια, αλλά όσο πιο σφιχτά κρατάς κάτι, τόσο πιο γρήγορα το χάνεις. Η ζωή δεν είναι φτιαγμένη για να την πιάνεις, είναι φτιαγμένη για να την ακουμπάς. Η τέχνη του ελαφρού αγγίγματος είναι η τέχνη της εμπιστοσύνης. Να δράς όταν χρειάζεται και να σωπαίνεις όταν είναι η ώρα να περιμένεις. Να επιτρέπεις τα γεγονότα να ρέουν μέσα από σένα χωρίς να τα τραβάς, χωρίς να τα σπρώχνεις. Είναι η σοφία της μη αντίστασης. Όχι γιατί παραιτείσαι, αλλά γιατί καταλαβαίνεις πως η ροή είναι εξυπνότερη από σένα. Όταν μάθεις να ζεις έτσι, ο κόσμος πάβει να είναι ένα πεδίο μάχης και γίνεται χορός. Τα πράγματα δεν σου συμβαίνουν πια, συνδημιουργούνται μαζί σου. Και εκεί για πρώτη φορά νιώθεις την αβίαστη ισορροπία του να είσαι μέρος της ζωής, όχι απέναντί της. Και όταν χαλαρώνεις τη λαβή σου από τον έλεγχο, συμβαίνει κάτι απρόσμενο. Ανακαλύπτεις ότι και εσύ είσαι ρευστός. Ότι μπορείς να αλλάζεις μορφή, ρόλο, ταυτότητα, χωρίς να χάνεις τον εαυτό σου.
Ο άνθρωπος αγαπά τη συνέπεια, μα η ζωή αγαπά τη ροή, και ανάμεσα σε αυτές τις δύο δυνάμεις γεννιέται η ταλαιπωρία. Περνάμε χρόνια υπερασπιζόμενοι μια εικόνα του εαυτού μας, σαν να κινδυνεύουμε να χαθούμε αν αλλάξουμε. Λέμε «εγώ δεν είμαι έτσι, εγώ πάντα ήμουν αυτός», λες και η σταθερότητα είναι αρετή και όχι φόβος μεταμφιεσμένος σε ταυτότητα. Η αλήθεια είναι πως δεν υπάρχει σταθερός εαυτός. Είσαι ένα ποτάμι, όχι μια πέτρα. Κάθε εμπειρία σε αλλάζει, κάθε συνάντηση σε μεταμορφώνει. Η ψυχή δεν ενδιαφέρεται να είναι συνεπής. Ενδιαφέρεται να είναι αληθινή. Και η αλήθεια της μεταμορφώνεται διαρκώς. Αλλά εμείς μάθαμε να επιλέγουμε την ασφάλεια αντί για την εξέλιξη. Να επιμένουμε να κρατάμε ρόλους που έχουν λήξει, σχέσεις που έχουν τελειώσει, ιδέες που έχουν πεθάνει. Φοβόμαστε πως αν αφήσουμε πίσω μας τον παλιό εαυτό, δεν θα μείνει τίποτα. Κι όμως, μόνο όταν χάνεις τα όρια σου, μπορείς να καταλάβεις πόσο απέραντος είσαι. Η ρευστότητα δεν σημαίνει έλλειψη πυρήνα. Σημαίνει πως ο πυρήνας σου είναι τόσο ζωντανός που προσαρμόζεται σε κάθε μορφή. Είναι η ικανότητα να είσαι αυτό που χρειάζεται η στιγμή, χωρίς να προδίδεις την αλήθεια σου. Να μπορείς να γελάς σήμερα και να κλαις αύριο, να χτίζεις και να καταστρέφεις με το ίδιο ευγενές χέρι, γνωρίζοντας ότι τίποτα δεν αφαιρεί από το ποιος είσαι, απλώς αποκαλύπτει περισσότερες εκδοχές σου. Η ζωή δεν σε ζητά να είσαι κάποιος, σε ζητά να είσαι ζωντανός. Και αυτό σημαίνει να επιτρέπεις τις μορφές να έρχονται και να φεύγουν, όπως το κύμα αλλάζει χωρίς ποτέ να σταματά να είναι θάλασσα. Και αν κάθε μορφή που παίρνεις είναι προσωρινή, ίσως τότε όλοι γύρω σου, οι φίλοι, οι εχθροί, οι ξένοι, να είναι απλώς άλλες εκδοχές του ίδιου ωκεανού που λέγεται εσύ. Όσο πιο πολύ αφυπνίζεσαι, τόσο περισσότερο καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχουν άλλοι. Υπάρχουν μόνο διαφορετικές εκφράσεις του ίδιου εαυτού, φορεμένες με διαφορετικά πρόσωπα, ιστορίες και ονόματα. Κάθε άνθρωπος που συναντάς είναι ένας καθρέφτης. Άλλος αντανακλά τη συμπόνια σου, άλλος το θυμό που δεν θέλεις να παραδεχτείς, άλλος τη δύναμή σου που φοβήθηκες να χρησιμοποιήσεις. Οι άλλοι δεν υπάρχουν για να σε ενοχλούν, υπάρχουν για να σε αποκαλύπτουν. Και όταν το δεις αυτό, κάτι αλλάζει στον τρόπο που βλέπεις τον κόσμο. Ο ενοχλητικός συνάδελφος πάβει να είναι πρόβλημα και γίνεται μάθημα υπομονής. Ο άνθρωπος που σε πονά γίνεται δάσκαλος αγάπης. Ακόμη και εκείνοι που σε προδίδουν έρχονται για να σε διδάξουν πώς να εμπιστεύεσαι ξανά. Όχι τους άλλους, αλλά τον εαυτό σου. Στην πραγματικότητα, όλοι παίζουμε διαφορετικούς ρόλους στο ίδιο έργο που λέγεται συνειδητότητα. Εσύ σήμερα είσαι ο πρωταγωνιστής, αύριο μπορεί να είσαι ο δευτερεύον χαρακτήρας στο έργο κάποιου άλλου. Και μέσα από αυτή την αέναη εναλλαγή, η ύπαρξη μαθαίνει τον εαυτό της από όλες τις γωνίες. Η συμπόνια δεν είναι κάτι που καλλιεργείς. Είναι αυτό που γεννιέται όταν θυμάσαι την ενότητά σου με τα πάντα. Δεν χρειάζεται να προσπαθείς να κατανοήσεις τους άλλους, γιατί είσαι εσύ μέσα από εκείνους. Το βλέμμα που σε πληγώνει, το χαμόγελο που σε λυτρώνει, όλα ανήκουν στο ίδιο φως που ρίχνει το σύμπαν πάνω στη σκηνή. Όταν το καταλάβεις αυτό, η ζωή πάβει να είναι πεδίο σύγκρουσης, γίνεται συνεργασία. Ένας απέραντος χορός μεταξύ μορφών που όλες ανήκουν στο ίδιο τραγούδι. Και όσο περισσότερο αγαπάς τον άλλον, τόσο περισσότερο επανασυνδέεσαι με κομμάτια του ίδιου σου του είναι. Και τότε ανακαλύπτεις κάτι ακόμη πιο μυστηριώδες, ότι το ίδιο το παιχνίδι αλλάζει κάθε φορά που το παίζεις, γιατί οι κανόνες δεν ήταν ποτέ σταθεροί. Κάθε παιχνίδι έχει κανόνες, αλλά η ζωή δεν είναι συνηθισμένο παιχνίδι. Είναι ένα πεδίο όπου οι κανόνες ανταποκρίνονται στο πώς παίζεις. Δεν είναι γραμμένοι σε κάποια αόρατη πέτρα, μα χαράσσονται με κάθε σου σκέψη, κάθε πρόθεση, κάθε επιλογή. Η πραγματικότητα δεν είναι μία στατική σκηνή.
Είναι ένας ζωντανός καθρέφτης. Αν την κοιτάξεις με φόβο, θα σου δείξει λόγους να φοβάσαι. Αν την κοιτάξεις με εμπιστοσύνη, θα σου δείξει δρόμους που δεν ήξερες ότι υπήρχαν. Δεν ανταποκρίνεται σε λόγια, ανταποκρίνεται σε δόνηση, σε αυτό που είσαι όταν κανείς δεν σε κοιτά. Έτσι λειτουργεί το σύμπαν, όχι ως αυστηρός κριτής, αλλά ως ευφυής συμπαίκτης. Δεν σε τιμωρεί ούτε σε ανταμείβει, απλώς αντανακλά το ποιος είσαι αυτή τη στιγμή. Αν δεις τον εαυτό σου ως θύμα, θα βρεις γύρω σου άπειρους θύτες. Αν δεις τον εαυτό σου ως δημιουργό, θα ανακαλύψεις ότι η σκηνή μεταμορφώνεται μπροστά στα μάτια σου. Ο κόσμος δεν αλλάζει πρώτος, εσύ αλλάζεις και εκείνος σε ακολουθεί. Όχι γιατί είσαι Θεός με μαγικές δυνάμεις, αλλά γιατί η συνείδηση και η ύλη είναι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Η πρόθεσή σου είναι το τιμόνι και η εμπιστοσύνη σου το καύσιμο. Το παιχνίδι κινείται με βάση την ποιότητα της επίγνωσής σου, όχι την ποσότητα της προσπάθειάς σου. Και κάπως έτσι αρχίζεις να καταλαβαίνεις πως δεν είσαι απλός παίκτης, είσαι συνδημιουργός των κανόνων. Η ζωή προσαρμόζεται στο βλέμμα που τη διαπερνά. Όταν κοιτάς μέσα της με φόβο, σου προσφέρει μαθήματα θάρρους. Όταν τη βλέπεις με περιέργεια, σου προσφέρει ανακαλύψεις. Όταν τη βλέπεις με αγάπη, σου προσφέρει καθρέφτες αγάπης. Δεν υπάρχουν σταθεροί κανόνες, μόνο σταθερή συνείδηση. Και όσο πιο βαθιά τη γνωρίζεις, τόσο πιο ευέλικτο γίνεται το παιχνίδι. Αλλά για να καταλάβεις πραγματικά τη σοφία αυτού του παιχνιδιού, πρέπει να κάνεις ειρήνη με το μόνο πράγμα που όλοι φοβούνται περισσότερο, το λάθος. Από παιδιά μάθαμε να φοβόμαστε το λάθος. Το σχολείο μας έμαθε να το αποφεύγουμε, η κοινωνία να το τιμωρεί και ο νους να το μεταφράζει ως αποτυχία. Όμως το σύμπαν δεν βλέπει λάθη, βλέπει δεδομένα. Κάθε εμπειρία είναι πληροφορία που σε καθοδηγεί προς την επόμενη κίνηση. Ο σπόρος δεν αποτυγχάνει όταν σπάει το περίβλημά του, έτσι φυτρώνει. Το φίδι δεν κάνει λάθος όταν αλλάζει δέρμα, έτσι επιβιώνει. Και εσύ δεν απέτυχες επειδή κάτι δεν πήγε όπως ήθελες, έμαθες κάτι που δεν θα μπορούσες να μάθεις αλλιώς. Το λάθος είναι ο τρόπος του παιχνιδιού να σου δείχνει πως μία στρατηγική έφτασε στο τέλος της. Δεν είναι απόδειξη αδυναμίας, είναι απόδειξη κίνησης. Και αν το δεις με καθαρότητα θα καταλάβεις ότι τίποτα στη ζωή σου δεν ήταν χαμένο. Ήταν όλα πειράματα μέσα στο μεγάλο εργαστήριο της ύπαρξης. Το πρόβλημα είναι ότι μπερδέψαμε την εκπαίδευση με την κρίση. Αντί να ρωτάμε τι μαθαίνω από αυτό, ρωτάμε τι σημαίνει αυτό για μένα. Και κάπου εκεί εγκλωβιζόμαστε στην ενοχή. Η ενοχή παγώνει την εξέλιξη, ενώ η παρατήρηση τη λύνει. Όσο πιο γρήγορα μάθεις να κοιτάς το λάθος χωρίς ενοχή, τόσο πιο γρήγορα μετατρέπεται σε γνώση. Η σοφία του παίκτη είναι να βλέπει το λάθος ως στοιχείο του παιχνιδιού, όχι ως τέλος του. Κάθε αποτυχία είναι checkpoint, ένα σημείο επαναφοράς, όχι καταδίκη. Όταν το συνειδητοποιήσεις αυτό, η ζωή πάβει να είναι απειλή και γίνεται σχολείο. Κάθε λάθος σε φέρνει πιο κοντά στο κέντρο σου, όπως τα κύματα που όσο και αν απομακρύνονται, πάντα επιστρέφουν στη θάλασσα. Και τότε το παιχνίδι αλλάζει ξανά, γιατί μόλις πάψεις να φοβάσαι τα λάθη, ανακαλύπτεις κάτι βαθύτερο, την τέχνη του να ρέεις χωρίς να χάνεσαι. Υπάρχει μια στιγμή όπου ο άνθρωπος κουράζεται να ελέγχει. Έχει προσπαθήσει να τα οργανώσει όλα, να κρατήσει τη ζωή σταθερή, να προβλέψει, να προφυλαχθεί, να καταλάβει. Και έπειτα κάτι μέσα του σπάει ή μάλλον ανοίγει. Καταλαβαίνει ότι η ροή δεν είναι κάτι που δημιουργείς, είναι κάτι που θυμάσαι. Ο παίκτης που ρέει δεν είναι αδρανής, δεν αφήνει τα πράγματα να πάνε όπως να είναι, απλώς δεν παλεύει με το ρεύμα. Είναι σαν το ναυτικό που δεν προσπαθεί να αλλάξει τη φορά του ανέμου, προσαρμόζει το πανί του. Δεν καταναλώνει ενέργεια προσπαθώντας να αναγκάσει το σύμπαν να τον ακολουθήσει, γιατί ξέρει πως ο άνεμος φυσά πάντα υπέρ του, απλώς με τρόπους που δεν καταλαβαίνει ακόμη. Το να ρέεις σημαίνει να ενεργείς με εσωτερική ευθυγράμμιση.
Να λες ναι στη στιγμή ακόμη και όταν πονά. Να βρίσκεις την κίνηση μέσα στη σιωπή και τη σιωπή μέσα στην κίνηση. Είναι η κατάσταση του Wu Wei, της μη βίαιης δράσης. Όχι απραξία, αλλά σοφή ανταπόκριση. Μια πράξη που γεννιέται από την ενότητα με το όλον, όχι από τον φόβο της απώλειας. Ο παίκτης που ρέει δεν κουβαλά πια το άγχος του πρέπει. Ξέρει ότι τίποτα δεν μπορεί να του ξεφύγει, γιατί ό,τι είναι δικό του δεν χρειάζεται καταδίωξη. Το νερό δεν κυνηγά το ποτάμι, είναι το ποτάμι. Και η ζωή, όταν τη σταματήσεις να τη σπρώχνεις, σου δείχνει ότι ποτέ δεν ήταν ενάντια σου, ήταν πάντα μαζί σου. Η ροή δεν είναι προορισμός, είναι τρόπος ύπαρξης. Και μόλις τη νιώσεις, όλα αποκτούν έναν ρυθμό σχεδόν ιερό. Οι πράξεις σου συγχρονίζονται με την τύχη, οι συμπτώσεις πάβουν να είναι τυχαίες και η ζωή πάβει να μοιάζει με χάος. Και εκεί, μέσα στην απόλυτη αρμονία, συνειδητοποιείς κάτι συγκλονιστικό, ότι ακόμη και η ροή που ζεις είναι μόνο ένα παιχνίδι μέσα στο παιχνίδι. Κάποια στιγμή, όταν έχεις δει αρκετούς ρόλους να γεννιούνται και να πεθαίνουν, όταν έχεις νιώσει τον πόνο, τη χαρά, τη ροή και τη σιωπή, συνειδητοποιείς πως πίσω απ' όλα υπάρχει ένα ακόμη επίπεδο, ένα παιχνίδι μέσα στο παιχνίδι, σαν όνειρο που ξυπνά μέσα σε άλλο όνειρο, σαν συνειδητότητα που ανακαλύπτει ότι ήταν πάντα θεατής και σκηνοθέτης ταυτόχρονα. Αυτό είναι το σημείο που η ζωή πάβει να μοιάζει με σειρά γεγονότων και αρχίζει να αποκαλύπτεται ως χορογραφία νοήματος, εκεί όπου οι συμπτώσεις γίνονται συντονισμοί, εκεί όπου αρχίζεις να βλέπεις τα νήματα πίσω από την πλοκή. Καταλαβαίνεις πως δεν υπάρχουν εξωτερικές δυνάμεις που παίζουν μαζί σου. Εσύ είσαι εκείνος που παίζει με τον εαυτό του, εξερευνώντας όλες τις πιθανές μορφές ύπαρξης. Είσαι ο δημιουργός και το δημιούργημα, ο θεατής και το έργο, ο ήχος και η ηχό. Η συνειδητότητα είναι το απόλυτο παράδοξο, η σκηνή και η ηθοποιή της ταυτόχρονα, και κάθε εμπειρία που ζεις δεν είναι τίποτα άλλο παρά ο τρόπος του ενός να γνωρίσει τον εαυτό του μέσα από το πολλά. Το εγώ και το εσύ δεν είναι αντίθετα, είναι καθρέφτες το ένα του άλλου, κομμάτια του ίδιου φωτός που χωρίζεται για να ξαναενωθεί. Όταν αρχίσεις να βλέπεις τη ζωή έτσι, κάθε σκηνή αποκτά ιερότητα. Δεν υπάρχει τίποτα ασήμαντο. Η κάθε λεπτομέρεια, ένα βλέμμα, ένα τραγούδι στο ραδιόφωνο, μία σύμπτωση στο δρόμο μπορεί να είναι μήνυμα, ένα νεύμα από το ίδιο το πεδίο που σε καλεί να θυμηθείς. Να θυμηθείς πως δεν είσαι μέσα στο παιχνίδι. Είσαι το παιχνίδι που παρατηρεί τον εαυτό του να παίζει. Και όταν το συνειδητοποιήσεις αυτό, η ύπαρξη πάβει να είναι βάρος και γίνεται θαύμα. Γιατί ακόμη και το πιο μικρό βήμα σου είναι μέρος μιας κοσμικής χορογραφίας που δεν τελειώνει ποτέ, και τότε ο κύκλος σε φέρνει ξανά πίσω, εκεί όπου όλα άρχισαν και όλα τελειώνουν, στο μόνο σημείο όπου το παιχνίδι είναι πραγματικό, στο τώρα. Αφού δεις όλα τα επίπεδα του παιχνιδιού, αφού καταλάβεις ότι είσαι και ο παίκτης και το πεδίο, έρχεται η στιγμή που όλα ησυχάζουν. Όχι επειδή τα κατάλαβες όλα, αλλά επειδή σταμάτησες να χρειάζεσαι απαντήσεις. Η αλήθεια δεν βρίσκεται σε κάποιο μακρινό εκεί. Είναι εδώ, κρυμμένη μέσα στη σιωπή της στιγμής. Δεν χρειάζεται να ψάξεις το νόημα της ζωής, γιατί το νόημα είναι η ζωή, αυτό που ανασένεις, αυτό που νιώθεις, αυτό που συμβαίνει ακριβώς τώρα. Ο νους ζητά πάντα κάτι ακόμη, ένα επόμενο κεφάλαιο, μία νέα κατανόηση, ένα μετά που δεν έρχεται ποτέ, αλλά η συνειδητότητα δεν κυνηγά, παρατηρεί, βιώνει, είναι. Το τώρα δεν είναι απλώς μια στιγμή στο χρόνο, είναι το μοναδικό πεδίο όπου η ψυχή μπορεί να αγγίξει το άπειρο. Όλα όσα αναζητάς, ειρήνη, νόημα, πληρότητα, δεν βρίσκονται στο μέλλον. Δεν είναι ανταμοιβές της υπομονής, αλλά αποκαλύψεις της παρουσίας. Η στιγμή αυτή, όσο απλή κι αν μοιάζει, είναι το πιο κοντινό πράγμα στην αιωνιότητα. Εδώ ο χρόνος διαλύεται, η σκηνή σβήνει, οι ρόλοι πάβουν και απομένει μόνο ο παρατηρητής.
το φως που ποτέ δεν έσβησε. Όταν επιστρέφεις πλήρως στο τώρα, η ζωή δεν είναι πια ένα παζλ προς επίλυση. Γίνεται μουσική. Και εσύ, αντί να προσπαθείς να καταλάβεις τη μελωδία, αρχίζεις επιτέλους να χορεύεις. Δεν υπάρχει τίποτα να κερδίσεις, τίποτα να αποδείξεις, τίποτα να φτάσεις. Υπάρχει μόνο αυτό που πάντα υπήρχε, η καθαρή, άχρονη επίγνωση που λέει «Είμαι εδώ». Και όταν το συνειδητοποιήσεις αυτό, δεν χρειάζεται πια να θυμάσαι τους κανόνες, γιατί καταλαβαίνεις πως το παιχνίδι ποτέ δεν τελείωσε. Κάθε τέλος είναι απλώς αλλαγή σκηνής. Το φως χαμηλώνει, οι ηθοποιοί υποκλίνονται και έπειτα ανοίγει μια νέα αυλαία. Η ζωή δεν γνωρίζει πραγματική λήξη, γνωρίζει μόνο μεταμορφώσεις. Αυτό που ονομάζουμε θάνατο είναι απλώς μια μετάβαση ρόλου. Ο παίκτης δεν χάνεται, αλλάζει κοστούμι, αλλάζει διάσταση, συνεχίζει να παίζει στο άπειρο θέατρο της ύπαρξης. Η συνειδητότητα δεν γνωρίζει παύση, μόνο συνέχεια. Όπως το κύμα δεν μπορεί να πεθάνει, παρά μόνο να επιστρέψει στον ωκεανό από τον οποίο προήλθε. Και αν το καταλάβεις αυτό βαθιά, ο φόβος αρχίζει να διαλύεται. Δεν χρειάζεται πια να κρατιέσαι απελπισμένα από τη σκηνή σου, να αγωνιάς για την επόμενη πράξη, να μετράς τα χειροκροτήματα. Γιατί συνειδητοποιείς πως ήσουν πάντα κάτι πολύ μεγαλύτερο. Ήσουν και το θέατρο και το κοινό και ο ηθοποιός. Η ζωή, η ψυχή, το σύμπαν. Όλα είναι το ίδιο φως που παίζει με τον εαυτό του, φόρα με φόρα, μορφή με μορφή. Ένα ατελείωτο παιχνίδι ανακάλυψης, όπου το ένα χωρίζεται σε άπειρα για να βιώσει τη χαρά του επανασυνδέεσθε. Και όταν το ξέρεις αυτό, η σοβαρότητα μετατρέπεται σε ελαφρότητα. Ο φόβος γίνεται περιέργεια. Ο πόνος μεταμορφώνεται σε νόημα, γιατί καταλαβαίνεις πια πως τίποτα δεν χάνεται, μόνο αλλάζει μορφή. Όλα όσα υπήρξες, όλα όσα θα υπάρξεις, είναι απλώς εκφράσεις του ίδιου άχρονου παίκτη. Και εκείνος παίζει όχι για να νικήσει, αλλά γιατί μέσα στο παιχνίδι αναγνωρίζει ξανά και ξανά τον εαυτό του. Το σύμπαν δεν σε παρατηρεί από μακριά, σε ονειρεύεται. Και εσύ, καθώς ονειρεύεσαι τη ζωή σου, ξυπνάς σιγά σιγά στο ίδιο του το όνειρο. Το παιχνίδι δεν τελειώνει, απλώς αλλάζει μορφή και ο παίκτης συνεχίζει να παίζει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Αν θέλεις να στηρίξεις τη δουλειά μου, μπορείς να κάνεις μια μικρή δωρεά από το link που θα βρεις στην περιγραφή. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.